Εκείνο που προκαλεί εντύπωση είναι το θέμα του σωματικού προβλήματος που χαρακτηρίζει τους δύο πρωταγωνιστές, τον Θερσίτη και τον Ήφαιστο. Ας μην ξεχνάμε ότι ένα τέτοιο πρόβλημα άλλωστε αντιμετώπιζε και ο ίδιος ο Όμηρος, γεγονός που προφανώς του έδινε την δύναμη του λόγου, και ο Βάτος της Κυρίνης στη Λιβύη, αλλά και ο Μίσκελος του Κρότονος στη Νότια Ιταλία, όπως έχουμε περιγράψει, έπασχαν επίσης από σοβαρές σωματικές αναπηρίες και ως εκ τούτου φαίνεται πως στην συνείδηση του λαού κατά τα πρώιμα ελληνικά χρόνια, δηλαδή τουλάχιστον μέχρι και τα αρχαϊκά χρόνια, ήταν στιγματισμένοι από τον Θεό, ίσως μάλιστα από κάποια χρονική στιγμή και μετά από τον ίδιο το Θεό Απόλλωνα. Φέροντας ένα τέτοιο στίγμα, οι άνθρωποι αυτοί θεωρείται ότι είχαν κάτι ξεχωριστό επάνω τους και ίσως για αυτόν ακριβώς το λόγο να ήταν ευλογημένοι ή ενδεδειγμένοι από τους θεούς, γεγονός που τους προσέδιδε ιδιαίτερες, ίσως και υπερφυσικές δυνάμεις, με τις οποίες ήταν σε θέση να πραγματοποιήσουν, όντας αποβλητέοι από το κοινωνικό σύνολο, λόγω ακριβώς αυτής της πάθησής τους, πράγματα θαυμαστά στα μάτια των υπολείπων ανθρώπων.